Στην καρδιά της Ρόδου, ένα υφιστάμενο κτίριο μεταμορφώνεται πλήρως σε ένα σύγχρονο, κομψό και προσεκτικά σχεδιασμένο οικιστικό συγκρότημα. Το Rhodos Residence συνδυάζει τη σύγχρονη αρχιτεκτονική με τον μεσογειακό χαρακτήρα, αξιοποιώντας ανθεκτικά υλικά, φυσικές υφές, ευρύχωρα μπαλκόνια και ενσωματωμένο αρχιτεκτονικό φωτισμό. Το συγκρότημα θα περιλαμβάνει 23 οικιστικές μονάδες, 21 στούντιο και διαμερίσματα με επιφάνειες από περίπου 20 έως 42 τετραγωνικά μέτρα, καθώς και 2 αποκλειστικά ρετυρέ περίπου 70 και 73 τετραγωνικών μέτρων. Κάθε κατοικία θα διαθέτει έξυπνη και λειτουργική διαρρύθμιση και θα παραδίδεται πλήρως αποπερατωμένη, επιπλωμένη και εξοπλισμένη με πρακτικούς χώρους και σύγχρονα εσωτερικό σχεδιασμό. Το συγκρότημα θα περιλαμβάνει κοινόχρηστη πισίνα, χώρο lounge, μεσογειακούς κήπους, πέργολες, κιόσκια, χώρο υποδοχής, διοικητικούς χώρους και μία αποκλειστική θέση στάθμευσης για κάθε διαμέρισμα. Το έργο βρίσκεται στην περιοχή του Αρχαγγέλου, μόλις λίγα λεπτά από τις παραλίες Στεγνά και Τσαμπίκα, με εύκολη πρόσβαση στην Αγάθη, τη Λίνδο και ορισμένους από τους ομορφότερους όρμους του νησιού. Rhodos Residence. Ένας νέος μεσογειακός τρόπος ζωής δημιουργημένος στη Ρόδο.